για την κατάκτηση του τίτλου. 38 πρωταθλήματα, όσα όλα οι άξιοι ένα τόνιο δηλαδή. Κυρίες και κύριοι, πολλά μπράβο να ευχαριστήσω και στο Ραούλ! Ραούλ μπράβο! Μικρό κομμάτι, μεγάλο το γήπεδο. Μας πετυχώνει και τους μάθες και τους τρίπες τους σήμερα έβαλε το γκολ. Γιάννη! Μέσα λίγο πέρα, Γιάννη, λίγο χώρο. Δεν το γνωρίζαμε, αλλά το μάθαμε και εμείς, αλλά κυρίως οι αντίπαλοι και τα καλά. Ποιος άλλοτε δεν θυμάται εκείνο το φοβερό γυριστό στο Καριλάου. Τι έκανε σήμερα. Καβί! Καβί του τέλικο! Τι έπρεπε σήμερα. Και λεπτή καταγωγή, ακόμη καλύτερα, η ευχάριστη έκρηξη για όλους μας. Χωσέ! Χωσέ Χωρέπα! Και έχω τη σαμπάνα του παιδί. Πριν από 2 χρόνια, όλες οι ομάδες τον ήθελαν. Αυτός όμως ήθελε μόνο στον Ολυμπιακό. Ψυχή, δύναμη, πάθος, Αβραάμ Αδάμι, τα πάντα στο λιμάνι. Βασικός του Εθνική Δανία. Θέλει και το νερός, θέλει τον αχύτατος, θέλει γλώματα! Πολύτιμο εργαλείο πρέπει για κάθε προπονητή. Είναι σίγουρα ο Μωυσές! Διαβασμένοι σήμερα δεν πιάνεσαι πουθενά. Μπράβο, αν θα πουθείτε όλοι όλες. Ίσως δεν θα πουθείτε πας. Εγώ να πω. Δυνατό αριστερό πόδι. Για τις μεγάλες ελπίδες του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι ο δεύτερος με το ίδιο επίπεδο Γιάννη! Γιάννη Παπαδόπουλος! Εδώ το θέλω. Λοιπόν, ήρθε από την Ουγγαρία και στα 2 παιχνίδια που έδωσε έδειξε ότι το μέλλον του ανοίγει. Τερματοφύλακα. Πάλα! Πάλα αυτό λοιπόν! Συνεχίζουμε ένας πραγματικά μεγάλος παίκτης. Άμεσα το λιμάνι του Λίβερπουλ για το λιμάνι του Πελιά. Τέλειωσε ο πρωταθλητής, ο πρώτος στην αρχή. Αν πέφτει σε τους του Αλμπέρτο! Αλμπέρτο Βιέρα! Σειρά εκεί ο Πορτιέρο με την πολύ σημαντική συμβολή για την κατάσταση του πετρινού τύπου, καθώς αγωνίστηκε τα περισσότερα παιχνίδια. Στο τέλος, ο Ούγκο! Ούγκο Πέρτο! Προέρχεται από την Ακαδημία.
δυνατός αμυντικός και αυτό βεβαίως είναι σήμερα το αύριο. Είναι, για να δούμε, Γιάννης Κοντουρίδης! Είναι ψηλός και η θέση του τερματοφύλακα ταιριάζει κάτι. Ο πιο μικρός της ομάδας και έχει το ίδιο επίπεδο με τον Αβραάμ Τερογιάννη. Κυρίες και κύριοι, ο Νίκος Κομαδόπουλος. Δύο, έκαμε δύο. Τέλος, ο Λεάντρο, 16χρονος Βραζιλιάνος, από τον οποίο φυσικά τον βλέπουμε τώρα, περιμένουμε πολλά. Λεάντρο! Ακολουθούν τα μέλη του Εθνικού Επιτελείου της ομάδος. Ξέρετε. Λοιπόν, ο γενικός αρχηγός, Τάσος! Τάσος Πετρόπουλος! Ο βοηθός του πολιτής, Γιον Σιάσκου. Ο γυμναστής, Χωσέ Αντώνιο Κοφάνκο. Ο γυμναστής επίσης, Χρήστος Τουρίδη. Ο προπονητής των φυλάκων, Αλέκος Ράτος. Ο team manager, Κυριάκος Κουλέκας. Ο επανής του κλίματος σκάουτινγκ, Τάσος Κοβάσης. Ο σκάουτερ, Ανδρέας Μινιάδης. Ο εκπαιδευτής του εξωτερικού τμήματος, Νίκος Σιμάκος. Ο γιατρός της ομάδος, Νίκος Τζουρούδης. Ο φυσιοθεραπευτής Νίκος Νικουρέτης. Ο φυσιοθεραπευτής Παναγιώτης Σοφιανός. Η διατροφολόγος Μαρία Λικοβίτου. Η Μαρτέρ. Η Μαντές Άρης και Ιουδάκης, Παναγιώτης Μαρινάκης, Βαγγέλης Καμέλος, ο επιστημονικός συνεργάτης Μανώλης Αρβανιτάκης, οι φροντιστές Πέτρος Ρικούτος, Δημήτρης Καραπιφέρης, Νίκος Γοναβάς, Παύλος Μιτσιλίδης και ο μεταφραστής Ρομπέρτο Καρσία Φεράου. La aprobación español es difícil, ¿eh? Español. Και τώρα η ώρα των αρχηγών. Ο Βασίλης Τωροφίδης που παραλαμβάνει την άλλη από τον Αντώνη Μητροπολίτη που αποφασίζει με έναν ακόμη τίτλο μια μεγάλη καριέρα. Αντώνιο! Αντωνάκη!
ο πρόεδρος του Ολυμπιακού Πατρίδου Μαρινάκης, ανάμεσα στους δύο οδηγούς, η κούπα, και ναι, η μεγάλη στιγμή